Καλό μεσημέρι, Ιωνούφρε. Να σας πω ότι μαθαίνουμε ότι δεν αποκλείεται ακόμα να συνεδριάσει και να συζητήσει το θέμα των βαρουσιών σήμερα το Συμβούλιο Ασφαλείας. Αν και αρχικώς είχε δοθεί εντύπωση ότι μετατίθεται για την Παρασκευή, δεν αποκλείεται αυτό να γίνει σήμερα. Και αυτό που η Λευκοσία επιδιώκει ουσιαστικά, Ιωνούφρε, είναι να εξασφαλίσει μία δήλωση. Είτε αυτή η δήλωση προέρχεται, όπως μας έλεγαν διπλωματικές πηγές, από το Συμβούλιο Ασφαλείας, αυτό καθε αυτό, είτε από τον πρόεδρο του Συμβουλίου. Στη μορφή, να σου θυμίσω, που είχαμε και πριν από ένα χρόνο, όταν είχε προσφύγει ξανά η Κυπριακή Δημοκρατία στο Συμβούλιο Ασφαλείας με αφορμή τις δηλώσεις τότε πλέον των κατοχικών αρχών για άνοιγμα της περίκλης της πόλης της Αμοχώστου. Πάντως ο κύριος Μπαρέλ, Χριστίνα... Όπως μαθαίνουμε, υπάρχει Συμβούλιο Υπουργών Εξωτερικών στο Λουξεμβούργο. Έχει ζητηθεί ήδη από τη Λευκοσία να ενημερώσει για τα όσα γίνονται. Ο Νούφριε μπορεί μεν η Άγκυρα να επιμένει πως το άνοιγμα ή η πρόσβαση βασικά του παραλιακού μετόπου για όλο το κοινό και όχι μόνο για τους Τούρκους αξιωματικούς δεν συνιστά παραβίαση των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας. Όμως, εάν δούμε χαρακτηριστικά τα όσα ο ίδιος ο Ταγί Περτογκάν είπε χθες, έχοντας δίπλα του τον Ερσίν Τατάρ, τον εκλεκτό της Άγκυρας για τις επερχόμενες εκλογές, λεγόμενο πρωθυπουργό στην παρούσα φάση, ο Νούφρι, είναι πως το άνοιγμα του παραλιακού μετώπου αποτελεί μόνο το πρώτο βήμα του χρονοδιαγράμματος που είχε θέσει η Άγκυρα για επικισμό της περίκλης της πόλης. Μάλιστα. Να σου πω ότι βλέπουμε και από τα τουρκοκυπριακά μέσα ότι οι εργασίες έχουν ήδη ξεκινήσει από τα χτες. Έχουν μάλιστα στηθεί, έχει στηθεί και ένα ειδικό οδόφραγμα από το οποίο θα διέρχονται όσοι θα πηγαίνουν στην είσοδο των Βαρουσίων, στο παραλιακό μετώπο. Και από το οποίο ο οδόφραγμα, όπως τουλάχιστον τα τουρκοκυπριακά μέσα μεταδίδουν, όλοι θα επιδεικνύουν ταυτότητα προκειμένου να έχουν πρόσβαση στο παραλιακό μετώπο, το οποίο θα ανοίξει. Είναι, αυτό θα γίνει αύριο. Να θυμίσουμε, Νούφριε, τώρα αυτή η απόφαση που μάλλον κάθε άλλο παραεθνιδιαστική μπορεί να αναμένεται, προκάλεσε πολιτικό σεισμό στα κατεχόμενα. Έπεσε η λεγόμενη κυβέρνηση. Είχαμε χθες την απόφαση του κόμματος του λαού, του λεγόμενου Υπουργού Εξωτερικών, δηλαδή του Κουτρέτο Ζερσάη, να αποχωρήσει από τη λεγόμενη κυβέρνηση. Και ο Ερσίν Τατάρ ανακοίνωσε πριν από λίγο ότι είναι δύο οι επιλογές που πλέον θα αναζητήσει. Ή να δημιουργήσει άλλο νέο συνασπισμό με άλλους εταίρους στη λεγόμενη κυβέρνηση, να προχωρήσει στην πρόορη προκήρυξη βουλευτικών εκλογών. Θα δούμε πώς θα αντιδράσει, και αυτό θα είναι το ενδιαφέρον. Θα αντιδράσουν στην κάλπη οι Τουρκοκύπροι την ερχόμενη Κυριακή, καθώς τα είδαμε και χθες, ήταν έντονες οι αντιδράσεις άπαντων στα κατεχόμενα. Μιλούμε τουλάχιστον για τους τα πολιτικά κόμματα των κατεχομένων, πλην φυσικά του ΜΠΠ, το κόμμα από το οποίο προέρχεται ο Ερσίν Τατάρ, κατά της απόφασης της Άγκυρας, η οποία συνιστά και εξόφθαλμη παρέμβαση της ίδιας της Τουρκίας στα των επικείμενων εκλογών της Κυριακής, ο Νούφριε. Μάλιστα. Λοιπόν, Χριστίνα, ενημέρωσε μας και λίγο για το τι είπε για τον προϋπολογισμό ο Υπουργός Οικονομικών, γιατί πρέπει να πάμε να μιλήσουμε και με τον Δήμαρχο της Αμοχώστου στη συνέχεια. Έχει χαρακτηρίσει ο Κωνσταντίνος Πετρίδης αυτόν τον προϋπολογισμό για το 2021 ως προϋπολογισμό έκτακτης ανάγκης. Είναι ωστόσο ο Νούφρι αυξημένος κατά 609 εκατομμύρια, όπως είπε ο Κωνσταντίνος Πετρίδης. Και εμείς κρατάμε το σημείο που επέδειξε ότι υπάρχει αύξηση κονδυλίων στους τομείς της υγείας και της άμυνας. Mm-hmm. Στην άμυνα χαρακτηριστικά είναι κατά 64 εκατομμύρια αυξημένο σε σχέση με την περσινή χρονιά. Ενώ για την υγεία ο προϋπολογισμός για το 2021 φτάνει περίπου το 1 δις ευρώ, ο Νούφριε. Μάλιστα. Και είναι και θέματα τα οποία θα πρέπει ενδεχομένως να αντιμετωπιστούν και με ένα συμπληρωματικό προϋπολογισμό εν συνεχεία, αφού εγκριθεί ο εφιστάμενος για το έτος, γιατί ζητείται και η παράταση για τα σχέδια πληρωμών σε εργαζόμενους και επιχειρήσεις. Από πλευράς της Υπουργού Εργασίας είναι και οι σχεδιασμοί για προσέλκυση χειμερινού τουρισμού από το Υφυπουργείο Τουρισμού με νέες θεματικές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Χριστίνα, για την ενημέρωση. Πάμε.